Η γάγγραινα της ανεργίας μαστίζει την κοινωνία και η αντιμετώπιση της, σύμφωνα με τις εξαγγελίες της κυβέρνησης, αποτελεί ύψιστη προτεραιότητα. Η Υπουργός Εργασίας παρουσιάστηκε αισιόδοξη ότι θα υπάρξει συγκράτηση της ανεργίας. Οι ρυθμοί της ανεργίας ανεβαίνουν πράγματι, αλλά ανεβαίνουν με πολύ μικρότερη ποσοστή αναλογία από ό,τι προηγούμενα. Με βάση τα τελευταία δεδομένα που έχουμε, 1.461 έχουν εργοδοτηθεί. Σε δηλώσεις της στο περιθώριο της τελετής των αποκαλυπτηρίων των Πρωτομών Στέγιου και Έλλης Ιωάννου από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, η Ζέτα Εμιλιανίδου τοποθετήθηκε για το διάταγμα του ωραρίου των καταστημάτων στις τουριστικές περιοχές, το οποίο λήγει στις 13 Οκτωβρίου. Βλέπουμε μια θετική αποτίμηση και ανάλογα σε λίγες μέρες, σίγουρα πριν τις 13 το Οκτώβρη, θα αποφασιστεί κατά πόσο θα επεκταθεί ή όχι. Αναγνώρισε ότι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις αντιμετωπίζουν τεράστια προβλήματα, τα οποία, όπως ανέφερε, υπάρχουν εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Πρέπει να βοηθηθούν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, διότι πράγματι είναι η ραχοκοκαλιά της κυπριακής οικονομίας, αλλά η επέκταση των τουριστικών περιοχών, εκείνο που έχει δείξει είναι ότι οι καταναλωτές έχουν αγκαλιάσει αυτή τη ρύθμιση και δεν νομίζω ότι είναι η αιτία για περαιτέρω κλείσιμο καταστημάτων των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Να μην ξεχνούμε ότι είναι ένα διάταγμα που είναι κατ' επιλογήν, οποιοδήποτε θέλουν μπορούν να μείνουν ανοιχτοί ή όχι. Η Ζέτα Εμιλιανίδου δήλωσε πως η στήριξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων είναι απαραίτητη και ως εκ τούτου πολύ σύντομα θα ληφθούν οι αναγκαίες αποφάσεις. Δήλωσε μάλιστα ότι κατά την περίοδο των Χριστουγέννων βασινόμου τα καταστήματα θα είναι όλα ανοιχτά από την 1η μέχρι την 31η Δεκεμβρίου.